Αυτό είναι το υπέροχο μας σχολείο. Το σχολείο μας ονομάζεται ΚΣ Δημοτικό Σχολείο Παναγίας Τριχερούσας. Τον τελευταίο μήνα ξεκίνησε να βάφουν το σχολείο μας. Το σχολείο μας έγινε πανέμορφο, καθαρό και συγυρισμένο. Όμως, για να μείνει καθαρό, όμορφο και συγυρισμένο, Πρέπει όλοι εμείς και εσείς να το φροντίζουμε καθημερινά και να το διατηρούμε καθαρό. Όταν μπαίνουμε στο σχολείο θέλουμε να νιώθουμε ασφαλείς και ευτυχισμένοι. Το σχολείο μας αποφάσισε να έχει 3 βασικές αξίες. σεβασμός, Δικαιοσύνη, ασφάλεια. Ας κάνουμε λοιπόν αρχή με την πρώτη αξία, δηλαδή τον σεβασμό. Πώς όμως δείχνω με πράξεις και συμπεριφορές ότι αγαπώ και σέβομαι όλους τους χώρους του σχολείου μου? Ας δούμε τι έχουν να μας πούν τα παιδιά του Κεντρικού Μαθητικού Συμβουλίου του σχολείου μας. Ο μπλε κάδος είναι για την ανακύκλωση πλαστικού. ο καφέ κάδος είναι για την ανακύκλωση χαρτιού. Προσοχή! Σε αυτούς τους κάδους πετάμε μόνο Χαρτί και πλαστικά. Αυτός ο κάδος είναι για όλα τα υπόλοιπα σκουπίδια. Η κυρία Αυγή είναι μία από τις φροντίστριες του σχολείου μας. Είναι υπεύθυνες μαζί με όλους εμάς να διατηρούν το σχολείο μας καθαρό. Προσοχή όμως, δεν είναι η δουλειά τους να μαζεύουν από το πάτωμα τα δικά μας σκουπίδια. Τα σκουπίδια είναι για τον κάλαθο. Όχι για το πάτωμα. Όπως στο σπίτι μας πετάμε τα σκουπίδια στον κάλαθο, το ίδιο πρέπει να κάνουμε και στο σχολείο μας. Παρόλο που πρόσφατα απογιατίστηκε το σχολείο μας, οι κάτοικοι άρχισαν να το λερώνουν. Ενώ κάποιοι άλλοι λέρωσαν τους τοίχους μας με επιγραφές. Εκτός από τους εξωτερικούς τοίχους του σχολείου, πρέπει να διατηρούμε και τις τάξεις μας καθαρές. Το σεβασμό το δείχνουμε με τη συμπεριφορά και τις πράξεις μας. Τα σκουπίδια μας πάντα στον κάλαθο και τους τοίχους να τους διατηρούμε πάντα καθαρούς.